Καλησπέρα, καλησπέρα. Καλησπέρα. Βρισκόμαστε εδώ για να σας δείξουμε πώς θα κερδίσετε. Τώρα θα σας δείξω. Αυτά εδώ τα Campus Heroes. Βγαίνουμε, πάμε στα live event με τον Ben Maglev και παίζουμε. Ακούω προγνωστικά Θανάση για τον αγώνα. Εντάξει, πιστεύω έχεις καλύτερη ομάδα. Δεν ξέρω το μάτι. Μέσα για σαφές προβάδισμα για νίκη. Ψωμί έχει και τυρί πρέπει να έχει λίγο. Πρέπει να έμεινε. Ξέρω να έχεις ψυχή. Έχουμε και πάμε στο μέτρο Μάκλινο. Σαρδαδάπαλος. Εντάξει, μη ζητάς πολλά, είναι σε κινητό εφαρμογή. Δηλαδή είναι στο PlayStation και σε εμφανιστεί. Οπότε είναι πολύ καλά για το. Δεν σου λέω τώρα. Για να δούμε λοιπόν. Κερδίσαμε. Εντάξει. Και αυτό που σας έλεγα. Και τώρα με ένα χρυσό τρόπαιο. Ένα χρυσό τρόπαιο το οποίο χρυσό τρόπαιο το έχουμε. Το έχουμε για κανάτσα. Πάμε και να δούμε τι παίχνει ο Σάρος. Θεωρώ Κένι. Εγώ λέω Μάικλ. Ποιος θα πέσει πιο κοντά. Κέλι. Το βρήκα. Κέλι μου έδωσε. Μπαίνει στην ομάδα μου. Εντάξει. Καλό τρίποντο. Στο 85. Πολύ καλό τρίποντο. Στερείς την άμμο. Ναι, αλλά εντάξει, δεν πάει να είναι ένας καλός σουτέρ. Μπορώ βέβαια το Κέλι να τον βάλω και εδώ για να μαζέψω λίγα βέβαια, αφού μπαίνει όμως στην ομάδα μου. Ποιον έχεις. Έχω Λεν Ρόμπινσον. Πάμε, Μαϊκίν. Αρέστ. Και μόλις μπήκε ο Κέλι στην ομάδα, όπου Πήγε η ομάδα. στο 81 έμεινε ομάδα, όπου είχα τον Sam Dekker. Βλέπετε εδώ διαφορά. Dekker σαφώς κατώτερος από τον Κέλι. Και τώρα θα βάλουμε τον Dekker εδώ. Κάπως έτσι λοιπόν